Στρατής Πλωμαρίτης λέγουμε, είμαι ο διοικητής της 4ης Υγειονομικής Περιφέρειας. Κύριε Πλωμαρίτη, είστε εδώ για μια πολύ σημαντική μέρα, την ανοιχτή παρουσία. Και μια ευχάριστη μέρα. Έτσι. Είναι μια ευχάριστη μέρα, είναι η συνέχεια μιας διαδικασίας που ξεκίνησε περίπου πριν από 1,5 χρόνο και βλέπουμε ότι βήμα-βήμα προχωράει αυτό το έργο προς την ολοκλήρωσή της. Ολοκλήρωσή του μιλάμε για το καινούριο νοσοκομείο της Κομωτινής. Ένα έργο πνοής και για τον κόσμο, κυρίως για τους πολίτες του νομού της Ροδόπης και όχι μόνο, αλλά και για την ιατρική, την κοινότητα και το Υπουργείο Υγείας. Χωρίς πολλές σκέψεις, το Υπουργείο, όταν ήρθε στα χέρια του η δωρεά του Ιδρύματος Σταύρους Νιάρχου, η πρώτη επιλογή ήταν το νοσοκομείο της Κομωτινής. Το είχε κατανοήσει την αναγκαιότητα και τους λόγους οι οποίοι επέβαλαν να έρθει εδώ πέρα και να στεθεί ένα καινούριο νοσοκομείο. Χαίρομαι που είμαι σήμερα εδώ σαν διοικητής. Φαντάζομαι και εσείς χαίρεστε και θα έχετε τη δυνατότητα εσείς σίγουρα να χαρείτε πολλές τέτοιες ευχάριστες στιγμές σε σχέση με την ανέγερση του νέου νοσοκομείου. Ευχαριστώ. Έχουμε κάποιο σχέδιο για το παλιό ή θα καταδύσετε της Αλεξανδρούπολης? Εμείς δεν έχουμε ακόμα αυτή τη στιγμή κανένα σχέδιο. Θα περιμένουμε να γίνει το καινούριο, σιγά σιγά θα οριμάσει και αυτό. Δεν ξέρω αν μπορεί να αξιοποιηθεί το κτίριο όπως είναι τώρα. Γνωρίζετε όλοι μία μελέτη που έχει εκπονήσει το Πολυτεχνείο του Δημοκρίτιου Πανεπιστημίου. Τα γνωρίζετε αυτά. Σε σχέση με την στατικότητα του κτιρίου. Αυτό ήταν ένα αγκάθι και για μας και για το νοσοκομείο και για την κοινωνία. Άραγε θα πρέπει να το διαχειριστούμε αυτό όταν έρθει η ώρα να φύγουμε από εκεί το παλιό το νοσοκομείο να μεταφερθεί στο καινούριο για να δούμε τι θα γίνει μετά.